Ίσως ήδη αναρωτηθήκατε στην άσκηση που λύσαμε προηγουμένως, αυτή η ενέργεια που μπαίνει από την παράπλευρη επιφάνεια του καλωδίου και εκφράζεται μέσω του διανύσματος pointing, η ροή της, από πού τελικά προέρχεται? Είπαμε ότι έρχεται ακτινικά απ' έξω. Ποιο είναι αυτό το έξω? Λογικά πρέπει από κάπου να ξεκινάνε οι γραμμές του S. Και είπαμε ότι οι γραμμές του S ξεκινάνε και καταλήγουν από σημεία όπου το JPE είναι διάφορο του μηδενός. Επομένως εδώ θέλω να συζητήσουμε λίγο τη ροή της ενέργειας σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, γιατί δεν μπορεί να υπάρχει μόνο το καλώδιο που συζητήσαμε προηγουμένως, πρέπει κάποιος να τροφοδοτεί με ρεύμα, να δίνει ενέργεια στο σύστημα, και αυτή είναι μια πηγή, μπορεί να είναι μια πηγή. Ας συζητήσουμε λοιπόν το σύστημα πηγής αντίστασης που βλέπετε εδώ. Λοιπόν, και ας κάνω τη συζήτηση ως εξής. Σκεφτείτε ότι ξεκινάει ένα ηλεκτρόνιο από εδώ, από τον αρνητικό πόλο της μπαταρίας. Αυτή είναι η μπαταρία, έχει EΔ ε και η αντίσταση είναι R. Ξεκινάει λοιπόν ένα ηλεκτρόνιο από εδώ, το οποίο έχει αντίθετη φορά από τη φορά τη συμβατική του ρεύματος, βέβαια, κινείται προς τα αριστερά, δηλαδή με μια σταθερή ταχύτητα σταθερού μέτρου για να είμαι ακριβής, γιατί εδώ υποτίθεται ότι αυτό το μέρος του καλωδίου δεν έχει αντίσταση, αντίσταση υπάρχει μόνο εδώ πέρα. Όσο λοιπόν δεν υπάρχει αντίσταση, η ταχύτητα θα είναι σταθερή, δεν υπάρχει κανένας που να το επιταχύνει, δεν υπάρχει δηλαδή ηλεκτρικό πεδίο εδώ μέσα, το ηλεκτρικό πεδίο εδώ μέσα είναι 0 μέσα στο καλώδιο, γιατί το ε είναι J δια σίγμα εντός του καλωδίου, εντός καλωδίων. Οπότε σίγμα άπειρο χωρίς αντίσταση, δηλαδή σημαίνει το ηλεκτρικό πεδίο είναι 0. Πηγαίνει λοιπόν προς τα εκεί, προς τα αριστερά το ηλεκτρόνιο. Εδώ πρέπει να στρίψει, αν θέλουμε λεπτομέρειες για το πώς θα στρίψει, θα μαζευτούν κάποια αρνητικά φορτία εδώ πέρα, που θα δημιουργήσει ένα ηλεκτρικό πεδίο, και αυτό το ηλεκτρικό πεδίο θα ασκεί δύναμη στα ηλεκτρόνια αποστική, και έτσι λόγω αυτής της δύναμης θα στρίβουν τα ηλεκτρόνια και θα συνεχίζουν την πορεία τους μέσα στο καλώδιο. Όμως αυτό το ηλεκτρικό πεδίο είναι κάθετο στο καλώδιο, επομένως δεν παράγει έργο. Το μόνο που κάνει είναι να στρίβει τα ηλεκτρόνια και δεν τους δίνει ενέργεια. Προχωράνε λοιπόν τα ηλεκτρόνια, φτάνουν εδώ πέρα και μπαίνουν μέσα στην αντίσταση. Μέσα στην αντίσταση, όπως είπαμε και πριν, μέσα στην αντίσταση, το JPE δεν είναι 0. Το μείον JPE που είναι η πηγή αλγεβρικά της ηλεκτρομαγνητικής ενέργειας είναι μείον σίγμα επί ε τετράγωνο ή μείον J τετράγωνο δια σίγμα, και είναι αρνητικό. Το σχολιάσαμε και στην άσκηση. Είναι λοιπόν καταβόθρες λοιπόν του S, του διανύσματος pointing. Είναι μέσα το καλώδιο, όπως είπαμε πριν. Λοιπόν, το ηλεκτρόνιο συνεχίζει την πορεία του και καταλήγει στο θετικό πόλο της μπαταρίας. Εδώ μέσα στην μπαταρία τώρα υπάρχει και κάποια εξωτερική δύναμη, η οποία μεταφέρει τα φορτία από τον ένα πόλο στον άλλον και τους προσφέρει ενέργεια χημική ή οτιδήποτε άλλο. Πάντως το ηλεκτρικό πεδίο εδώ μέσα έχει τη διεύθυνση αυτή, βέβαια, και υπάρχει μια άλλη δύναμη λοιπόν που εξουδετερώνει το έργο αυτού του ηλεκτρικού πεδίου. Υπάρχει J μέσα εδώ, η συμβατική φορά είναι προς τα δεξιά, η φορά κίνηση του ηλεκτρονίου είναι αντίθετα, αλλά η συμβατική είναι προς τα δεξιά. Επομένως μέσα στην πηγή το μείον J επί ε είναι θετικό. Μάλιστα μπορούμε να γράψουμε πόσο είναι μείον Ι προς την επιφάνεια διατομής, αυτό είναι το J, επί το ηλεκτρικό πεδίο. Μπορώ να πολλαπλασιάσω και να διαιρέσω με το μήκος και να γράψω το αποτέλεσμα με τον εξής τρόπο. Το μήκος δηλαδή στη διεύθυνση κίνησης των φορτίων, τη συμβατική, τη φορά του ρεύματος, και αυτό εδώ το ολοκλήρωμα εDL, όπως ξέρετε, είναι η ηλεκτρική δύναμη, όγκος. Το α επί L είναι όγκος, διότι ε ίσον μείον ε dl είναι η ΕΔ. Επομένως προέκυψε ότι τελικά η ενέργεια ανά όγκο και ανά χρόνο που δίνεται από την μπαταρία
και είναι πηγή της ενέργειας του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, είναι Ι επί ε, όπως περιμέναμε. Είναι Ι επί τη διαφορά δυναμικού. Συμπέρασμα. Σε όλο το κύκλωμα υπάρχουν δύο μέρη στα οποία το μείον J επί ε είναι διάφορο του μηδενός. Στην αντίσταση, όπου είναι το μείον J επί ε αρνητικό, και στην πηγή, όπου το μείον J επί ε είναι θετικό. Φυσικά αυτά τα δύο είναι ίδια, γιατί ο ένας δίνει και ο άλλος παίρνει. Δηλαδή ξεκινάει η ενέργεια που φτάνει τελικά και αναρωτιόμασταν πού βρίσκεται και μπαίνει από την παράπλευρη επιφάνεια του καλωδίου. Η απάντηση είναι ότι ξεκινάει από την πηγή. Γιατί η πηγή, η περιοχή εδώ πέρα μέσα στην πηγή, είναι από την οποία ξεκινάνε οι δυναμικές γραμμές του S. Γενικά λοιπόν το S, οι πηγές του S, το S ξεκινά από την πηγή και καταλήγει στην αντίσταση. Αν θέλουμε να σκεφτούμε τις δυναμικές γραμμές του S, τότε σίγουρα θα υπάρχουν γραμμές που ξεκινάνε από εδώ και καταλήγουν στην αντίσταση, κάπως έτσι. Οι γραμμές του S λοιπόν. Και μπορείτε να φανταστείτε ότι θα είναι κάπως έτσι. Τώρα, όσο πλησιάζουμε βέβαια το καλώδιο, πρέπει να σκεφτούμε ότι γραμμές του S δεν μπαίνουν στο καλώδιο το πλαϊνό που δεν έχει αντίσταση. Δεν μπαίνουν μέσα, γιατί το S κάθετο στο καλώδιο, αν υπήρχε S κάθετο, αυτό θα ήταν ανάλογο με το ε παράλληλο, το οποίο είναι 0 από το εξωτερικό γινόμενο. Εδώ ας πούμε το ε δεν υπάρχει ε παράλληλο, γιατί δεν υπάρχει αντίσταση μέσα στο καλώδιο. Επομένως υπάρχει μόνο ε κάθετο. Ε κάθετο μπορεί να υπάρχει βέβαια, γιατί μπορεί να υπάρχει επιφανειακή πυκνότητα στο καλώδιο. Αλλά αυτό θα σου δώσει ένα S που είναι παράλληλο στο καλώδιο. Επομένως η τελευταία γραμμή που ξεκινάει από εδώ είναι εφαπτωμενική στο καλώδιο, η γραμμή του S. Και ούτω καθεξής. Και από την άλλη μεριά βέβαια. Κάπως έτσι είναι οι γραμμές του διανύσματος Poynting λοιπόν μέσα στο κύκλωμα. Άρα καταλάβαμε γιατί μπαίνουν γραμμές από αυτή τη μεριά. Λοιπόν, υπάρχουν όμως γραμμές του διανύσματος Poynting και απ' έξω. Διότι γενικά ηλεκτρικό και μαγνητικό πεδίο υπάρχει σε όλο το χώρο και απ' έξω από το κύκλωμα εδώ πέρα το κλειστό που βλέπετε. Οι απ' έξω γραμμές ξεκινάνε πάλι από την πηγή και θα καταλήξουν στην αντίσταση. Αυτός είναι ο λόγος που βρήκαμε γραμμές, να υπάρχουν γραμμές διανύσματος Poynting και σε όλη την παράπλευρη επιφάνεια του καλωδίου. Και ούτω καθεξής. Αν θέλουμε να σκεφτούμε τα ηλεκτρικά και μαγνητικά πεδία, γιατί τώρα πήγαμε κατευθείαν στο S, που είναι το εξωτερικό τους γινόμενο, τότε μπορούμε να καταλάβουμε, ας πούμε, σε αυτό το σημείο, ότι το μαγνητικό πεδίο, αφού έχουμε ένα κλειστό ρευματοφόρο βρόγχο, περιμένουμε να είναι προς τα έξω από τη σελίδα, είναι κάπως έτσι. Το ηλεκτρικό πεδίο θα είναι προς τα εδώ, και το εξωτερικό γινόμενο, γιατί το ηλεκτρικό πεδίο εννοείται ότι κάνει κύκλους μέσα εδώ στο κύκλωμα, αλλά μπορούμε να το καταλάβουμε και το διάνυσμα Poynting. Δηλαδή πρέπει να έχει τη φορά έτσι ώστε E cross B να μας κάνει S, και το S καταλάβαμε τη φορά που έχει. Τα πεδία λοιπόν είναι έτσι μέσα. Απ' έξω, αν σκεφτούμε εδώ π.χ., τότε το μαγνητικό πεδίο έχει αντίθετη φορά βέβαια, γιατί οι γραμμές έρχονται έξω στο εσωτερικό του κυκλώματος και μπαίνουν προς τα μέσα στο εξωτερικό του κυκλώματος, δηλαδή το B είναι έτσι εδώ πέρα. Και το ηλεκτρικό πεδίο μπορούμε να σκεφτούμε προς τα που θα είναι προς τα δεξιά, έτσι ώστε E cross B να είναι προς το, όπως περιμένουμε, το διάνυσμα από το Poynting να είναι προς τα εδώ. Θα είναι προς τα εδώ, ώστε το E cross B, δηλαδή κάπως ξεκινάνε από το θετικό πόλο και κλείνουν οι δυναμικές γραμμές. Θα το σχολιάσουμε και σε λίγο. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα αναλογία με τα ρευστά.
η οποία είναι και μαθηματική αναλογία, όχι μόνο έτσι ποιοτική. Αν εδώ είχαμε μια πηγή ρευστού, εδώ στην πηγή είχαμε μια πηγή ρευστού, ανάβλιζε νερό και υπήρχε ένα δοχείο, ο ρόλος του δοχείου είναι τα καλώδια χωρίς αντίσταση, γιατί δεν μπορεί να περάσει το διάγνωσμα pointing μέσα από αυτά, μόνο εφαπτωμενικά μπορεί να περάσει στην επιφάνειά τους. Έχουμε λοιπόν την πηγή εδώ πέρα και το δοχείο, και εδώ είναι η καταβόθρα. Έχουμε κάποιο φρεάτιο, ας πούμε, που πέφτει το νερό. Εάν σκεφτούμε τι πορεία θα έχει το πεδίο ταχύτητας του νερού μέσα στο χώρο αυτόν, είναι ακριβώς το ίδιο με τις γραμμές του διανύσματος pointing. Ξεκινάνε από την πηγή εδώ πέρα, έχουν αυτή τη γεωμετρία και καταλήγουν στο φρεάτιο στο οποίο θα πέσουν μέσα. Υπάρχει ροή βέβαια νερού και απ' έξω, και ακριβώς η αναλογία συνεχίζεται, δηλαδή και απ' έξω ξεκινάνε γραμμές ροής στον απ' έξω χώρο και καταλήγουν στο φρεάτιο από την απ' έξω μεριά. Να σχολιάσω επίσης το εξής, ότι οι γραμμές του S είναι πάνω στις ισοδυναμικές. Αυτό γιατί το ηλεκτρικό πεδίο είναι κάθετο στις ισοδυναμικές, αλλά και το διάγνωσμα pointing είναι κάθετο στο ηλεκτρικό πεδίο, επομένως το δυναμικό είναι σταθερό πάνω στις γραμμές του S που βλέπετε εδώ πέρα, είναι Vason σταθερό. Αν λοιπόν λύσετε ένα πρόβλημα, θα μπορούσαμε να λύσουμε το πρόβλημα της εξίσωσης Laplace σε ένα τέτοιο κύκλωμα με κατάλληλες οριακές συνθήκες, γιατί μέσα δεν υπάρχουν φορτία, και ούτε απ' έξω. Να λύσουμε δηλαδή το πρόβλημα Laplace και μέσα και έξω. Και βρίσκαμε τις ισοδυναμικές, αυτές θα ήταν κατευθείαν οι γραμμές του διανύσματος pointing. Εδώ έχω ένα ακριβές αποτέλεσμα. Λοιπόν, να σας περιγράψω το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ένα τετράγωνο το οποίο έχει πλευρά μονάδα. Το βάζω σε ένα σύστημα αναφοράς χ, ψ. Εδώ είναι η αρχή, εδώ είναι η μονάδα, και βάζω δυναμικά. Σκέφτομαι ότι εδώ έχω μία πηγή με δυναμικό 1, η έδα 1 δηλαδή, και εδώ μία αντίσταση. Λοιπόν, το τετράγωνο αυτό επεκτείνεται μέσα έξω στη σελίδα. Το μέσα πρόβλημα θα μπορούσα να το λύσω, το πρόβλημα Laplace δηλαδή, εάν σκεφτώ ότι οι οριακές συνθήκες είναι οι εξής. Για να πούμε, οι οριακές συνθήκες λοιπόν είναι, εδώ είναι 1 το δυναμικό σε όλη την πλευρά. Σε όλη την πλευρά είναι 1 το δυναμικό. Εδώ σε όλη την πλευρά είναι 1 το δυναμικό. Σε όλη την πλευρά είναι 0 το δυναμικό. Και εδώ αυξάνεται γραμμικά έτσι ώστε να πέφτει το δυναμικό όταν έρχεσαι από δεξιά, όπως πηγαίνει το ρεύμα, γιατί το ρεύμα θα πάει κατά αυτή τη φορά. Επομένως, χ. Και δηλαδή το δυναμικό είναι συνάρτηση του χ, ακριβώς χ, έτσι ώστε να ξεκινήσει από 0 και να καταλήξει σε 1. Στην ουσία, όπως πηγαίνει η συμβατική φορά του ρεύματος, να ξεκινήσει από 1 από εδώ, από αυτή τη γωνία, και να καταλήξει στο 0. Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα που ξέρετε να λύνετε στο ηλεκτρομαγνητισμό 1 και μπορείτε να βρείτε το πεδίο μέσα με μορφή σειράς. Τώρα, μία τροποποίηση. Επειδή θέλω να λύσω το πρόβλημα και απ' έξω και θέλω ασυμπτωτικά στο άπειρο το δυναμικό να είναι 0, θα αφαιρέσω τη μέση τιμή του δυναμικού εδώ πέρα, έτσι ώστε η μέση τιμή του δυναμικού του καινούριου να είναι 0, που σημαίνει ότι το συνολικό φορτίο της κατανομής θα είναι 0. Δεν χρειάζεται να δώσετε πολύ σημασία σε αυτό. Θεωρήστε το δεδομένο ότι δίνω εγώ το δυναμικό να είναι χ-5/8 σε αυτή την πλευρά, 1-5/8 σε αυτήν, 1-5/8 σε αυτήν, -5/8 σε αυτήν. Λοιπόν, μπορώ να το λύσω το πρόβλημα. Εδώ έχω την αναλυτική λύση. Αυτές είναι αριστερά οι ισοδυναμικές που βλέπετε. Το αριστερό σχήμα είναι μέσα, η λύση μέσα, και βλέπετε λοιπόν ότι οι ισοδυναμικές έχουν την μορφή που περιμένω να έχει το διάγνωσμα pointing, γιατί το διάγνωσμα pointing περιμένω να ξεκινήσει από την πηγή και να καταλήξει στην αντίσταση. Περιμένω δηλαδή να έχει αυτή τη γεωμετρία, να ξεκινήσει πάντα από την πηγή και να πηγαίνει στην αντίσταση. Και όπως είπα πριν, όπως ένα ρευστό το οποίο ξεκινάει από τη γωνία και κινείται
αλλά χωρίς, εδώ είναι η καταβόθρα, στην αντίσταση είναι η καταβόθρα, είναι το φρεάτιο, αλλά υπάρχουν τα όρια εδώ πέρα τα οποία δεν μπορεί να διαπεράσει το ρευστό. Ακριβώς το ίδιο είναι και το διάνυσμα pointing. Τώρα το απ' έξω, βλέπετε εδώ τις ισοδυναμικές, βλέπετε και το ηλεκτρικό πεδίο. Αν πάρω ένα σημείο, ας ζωγραφίσω πρώτα το απ' έξω και μετά θα ξαναγυρίσω. Το απ' έξω λοιπόν βλέπετε επίσης πως είναι οι ισοδυναμικές. Δηλαδή ξεκινάει από εδώ και κάνει αυτό το πράγμα. Ξεκινάει από εδώ, έρχεται. Ξεκινάει από εδώ, έρχεται. Πάλι σέβεται το ότι υπάρχει εδώ πέρα το δοχείο, δεν μπορεί να περάσει το δοχείο, αλλά εδώ είναι η καταβόθρα. Εδώ είναι το φρεάτιο που θα πέσει το ρευστό. Αυτό είναι λοιπόν το διάνυσμα pointing και βλέπετε εδώ, ξαναλέω, το αριθμητικό αποτέλεσμα. Και αν θέλω να σκεφτώ τα πεδία, τα πεδία φαίνονται με βέλη εδώ πέρα και στα δύο διαγράμματα. Δηλαδή τα πεδία είναι, βλέπετε εδώ πέρα, κάπως έτσι, είναι το ηλεκτρικό. Και το μαγνητικό βέβαια, επειδή η φορά του ρεύματος είναι έτσι, είναι προς τα αμάς, είναι προς τα έξω από τη σελίδα. Επομένως η cross B όντως σου δίνει το διάνυσμα pointing που περιμένουμε. Το B είναι έτσι. Ενώ απ' έξω όμοια μπορούμε να σκεφτούμε, βλέπετε εδώ το ηλεκτρικό πεδίο πως είναι και το μαγνητικό πεδίο έχει αντίθετη φορά. Μπορείτε να κάνετε με τα δάχτυλά σας να βρείτε το διάνυσμα pointing και να επαληθεύσετε ότι έχει αυτή τη γεωμετρία που βλέπετε εδώ πέρα. Μία έτσι τελευταία λεπτομέρεια πριν φύγω από αυτό το πρόβλημα. Αν θέλω να δω προσεκτικά τι γίνεται σε ένα κομμάτι του αγωγού, εδώ ας πούμε του αγωγού που δεν έχει αντίσταση, αυτού του κομματιού, ας πούμε ότι το κάνω zoom, θα το δω ως εξής. Θα δω, αυτό είναι λοιπόν το καλώδιο. Το ηλεκτρικό πεδίο, αν δείτε και εδώ, έρχεται κάθετα. Έρχεται κάθετα έτσι, μέσα είναι 0 και γιατί αν υπήρχε ηλεκτρικό πεδίο θα ήταν παράλληλο στο ρεύμα, δεν υπάρχει όμως γιατί είναι άπειρη εκογιμότητα όπως είπα και πριν. Το ηλεκτρικό πεδίο έρχεται κάθετα, εδώ καταλήγουν οι δυναμικές γραμμές, αυτό σημαίνει ότι εδώ υπάρχει αρνητικό φορτίο και εδώ ξεκινάνε οι δυναμικές γραμμές, σημαίνει ότι εδώ υπάρχει θετικό φορτίο, δηλαδή καταλαβαίνουμε ότι το καλώδιο θα είναι φορτισμένο, θα έχει επιφανειακό φορτίο με αυτόν τον τρόπο. Κατανεμημένο. Μέσα το ε είναι 0 λοιπόν. Εδώ είναι το ε, εδώ είναι το ε, μέσα είναι 0. Όμοια, εάν σκεφτώ ένα κομμάτι της αντίστασης, εδώ είναι πιο περίπλοκο, λοιπόν, ένα κομμάτι της αντίστασης, αυτό είναι το καλώδιο της αντίστασης, στο ιδεατό πρόβλημα, μέσα βέβαια το ηλεκτρικό πεδίο είναι έτσι, γιατί είναι ανάλογο του ρεύματος. Εδώ το σίγμα δεν είναι άπειρο, επομένως το ηλεκτρικό πεδίο υπάρχει μέσα η παράλληλη συνιστόσα. Απ' έξω πρέπει η παράλληλη συνιστόσα να είναι ίδια, αλλά μπορεί να υπάρχει και κάθετη συνιστόσα. Και βλέπετε ας πούμε σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή σε αυτό το κομμάτι, το ηλεκτρικό πεδίο απ' έξω είναι κάπως έτσι. Και από μέσα είναι κάπως έτσι. Αυτό σημαίνει ότι η παράλληλη συνιστόσα είναι η ίδια όπως είπαμε, είναι συνεχής, αλλά υπάρχει μια κάθετη συνιστόσα, άρα εδώ υπάρχει θετικό φορτίο και εδώ υπάρχει αρνητικό φορτίο. Πάλι δηλαδή έχουμε φορτισμένο επιφανειακό φορτίο στο καλώδιο, το οποίο έχει αυτή την πόλωση, με θετικό πάνω και αρνητικό κάτω σε αυτή τη μεριά. Στη μεριά βέβαια εδώ που υπάρχει και προς τα αριστερά, όσο πάμε προς την αριστερή γωνία, στο αριστερό μέρος αντίστασης, η φορά του ηλεκτρικού πεδίου είναι έτσι, οπότε έχεις θετικό εδώ, αρνητικό εδώ. Γενικά υπάρχει πυκνότητα μέσα στα καλώδια, πυκνότητα φορτίων, δεν είναι μηδενική. Το συνολικό ρεύμα όμως, το συνολικό φορτίο συγγνώμη, είναι 0. Πρόσεξα, όπως σας είπα, να αφαιρέσω την μέση τιμή του δυναμικού για να βγει 0. Το δυναμικό στο άπειρο το θεώρησα 0, έτσι έλυσα αυτό το πρόβλημα εδώ πέρα. Και εδώ βλέπετε και πώς το έλυσα με μαθηματικά, όποιος ενδιαφέρεται να μπορεί να λύσει τέτοιου είδους προβλήματα.